Γεια σας παιδιά, σας καλωσορίζουμε στο κανάλι LOL Gaming. Από εδώ πέρα παίζω με τον Push Penetrator, άσχετο όνομα. Γεια. Εγώ παίζω Blitzcrank, ο φίλος μας ως συνήθως παίζει Jinx, όχι τίποτα άλλο. Κάρι. Ένας άλλος σκάσε μαλάκα, κλάψε. Δεν μιλάω σε σένα, ρε, σένα αλής. Το ξέρω, λέει. Όχι ο σατανάς. Έχουμε ένα τίμο σατανά, να τον το ζουμάρω. Σατανά. Κλάψε ρε. Κλάψε. Σατανάς θα γίνει φιντερίνο, είμαι σίγουρος. Θα πάει φιντερίνο, ούτως ή άλλως. Δεν πήγαινε στο level 1, λέει. Ωραία. Αχ, τι μου θυμίζεις. Ρε, άμα είναι και αυτός ο Βίλης στις 4 ή 5 level θα πάω troll. Ή είναι top. Ρε, αυτός ο not connected είναι not connected. Queen. Παιδιά, δείτε το όνομα της Σόνα. Surrender, ή troll. Πάμε feed, troll και report. Σόνα. For something. I don't know. Μα ρε, και έχουμε KFK, έτσι. AFK δεν είναι. Ή όχι. Κάνω ρε. Ναι. Έχουμε και AFK. Αυτό είναι δικιά μου δουλειά. Long Island Dude. Χριστός! Ρε. Ο Νάσους. Εντάξει ρε, surrender. Σίγουρα. Mr. Perfect Cock. Συν 3 surrender. Storm Shadow 112. Αυτό είναι τετραπλό surrender. Long Island Dude. Αυτό είναι 20πλάσιο μαλάκα. Προ. Ψάχνω ένα... Κάτι που λέγεται για τον Μπούτσο. Πάμε ρε. Στο Μπούτσο. Ακάλι, ξύπνα ρε. Οκ, λέω. Όχι. Δεν θέλω. Έτσι. Πάτα control και τι. Πάτα control και 6. Προ. Και τι αλλάζει ρε. Εγώ είμαι προ μόνος μου. Άντε πάμε. Βαρέθηκα.
Να της το κλέψω με Q. Μα έλα ρε. Μη μου το κλέψεις. Οκ, δεν στο κλέψω. Λόγια. Α, ναι, παρεμπιπτόντως αυτό είναι το κανάλι μου, guys. Να κάνω μια Q στο άσχετο. Η Φιντερίνο. Τσικ. Βασικά κλέψτε το. Κλέψτε το βλάκα. Τι κάνει ρε. Είμαι έτοιμος ρε. Έχω την Q. Εντάξει, τι κάνει. Εντάξει ρε man. What the... Οκ, easy busy. Τα μπερδέψατε λίγο, guys. Ήσασταν τόσο κοντά. Ούτε bronze 15 λέει. Τι? No way to do this. Προ. Άντε. Χαζό πράγμα. Πλάσμα του κόσμου. Διαλυμένο. Έλα πάμε. Μα εγώ στη δίνω το life ρε. Ηρέμησε. Αφού κάνω crabs ρε. Προ. KS, mid-eye control. Ή όχι. Θα σε κάνω να πάρεις first blood, μάγκα, εντάξει. Κάπως έτσι. Θα πάρεις first blood, στοίχημα. Όχι, Take this! Προ crab. Φέρε το OP από μένα. Ιδιώτα. Bronze 20 λέει. Παιδιά. Ναι, δεν είναι bronze 20, bronze 21. Ευχαριστώ. Έχω ακόμα μία Q στο λέω. Θα είναι η καλή. Κατάλαβες τι εννοώ έτσι. Lag OP ρε, sorry. It's the lag. Όντως, ο καλύτερος αντίπαλος στο LoL είναι το lag. Ω, καλό μα. Έχω μάνα, έχω πατέρα. Ρε, έκανα crab. Βασικά θα κάνω. Στο boots. Έκανα crab τα κρέπος. Όλα τα πολλά. Ρίσκι. Προ. Το ξέρω. Πάντα. Πού πάει. Τα σκέφτευτε. Μου κάνεις ένα χίλιο βασικά. Λάκα κάνω, ηρέμησε. Εγώ... Thanks. Γιατί λέει. Αλήθεια έχει 1800 gold. Ήρθε και η Σόνα. Μόνο που εγώ δεν έχω Q Pro. Ρε εντάξει. 6 λεπτά και είμαστε 6 level.
Άμα ανοίγεις κάποιο. Γιατί? Γιατί ρε. Έλα εδώ να κάνω ένα κραμπίδι. Ξέρω εγώ έξω από τα χόρτα. Θέλω κάτι στερημένο. Το ξέρω ρε. Το κάνω για το κανάλι. Για το κανάλι είναι όλα. Θα μ' αφήσεις να πάρω ένα μίνιον. Ωρε πούστη. Κλάψε, Γιάννη, κλάψε. Όπα ρε. Ήρθε ο Master Γίτσους. Ξέρεις τι θυμήθηκα. Ότι δεν έπρεπε να φλασάρω. Για να κάνω flash grab. Καλά και... Οι άνθρωποι του Θεού τη λένε έτσι, αλλά τέλος πάντων. Why am not 6 level, man? Έλα. Πάρε κάτι minions να το πάρω κι εγώ. Έχω ulti pro. Έχω 140 lag, ηρέμησε. Εντάξει, έχω 100. 7, 8, 5, 5, 55! Τι λέει ρε. Τι λέει ρε, τι λέει. Τι! Πώς το πες? Where the hell's, where the hell's, where the hell's at? Ο ποιος? Έξυπνο. Βραδύ που σουπί. Μα στο πούτσο. Τι έκανε. Where the Honda. Καλό. Δεν έχω μανίδα. Τι να έχω, ψόφα. Δες το Graves, πάω για gang. Κάποιος είναι εκεί πέρα. Gang is open. Το τεμάκι, το τεμ. Έχει ένα ακόμα. Αλήθεια. Άσο. Ω παλάκι, ζω πήρε. Δεν φταίμε. Εγώ βγάζω τα μπράτσα μου εδώ πέρα. Όπι. Πάω σπίτι και παίρνω Infinity. Είδες όταν παίζει. Το λες και δεν τρόσπιτο. Δεν τρόσπιτο είναι. Γι' αυτό ρε. Α! Όχι Κλάιτ. Τι άλλα σειρά μου είναι. Τι άλλα σειρά μου είναι, 10 λεπτά παίζεις. Συγγνώμη που... Περίμενε. Όμιτζι. Και τι έβγαλες. Και τι έβγαλες ρε. Τίποτα. Προ. Ναι. Το τρως. Όχι.
Δες τι κάνουν οι προ. Περιμένουνε στο τάρε τους. Προ! Ήρθε το σονίδιο. Τέσσερα χιλιάρικα, Κάτσε. Εγώ έχω 4. Το κορύψω. Ήθελα τώρα να είχα τράντελ να σου έκανα το glitch. Όχι. Που όταν κάνεις TP, κάνεις την W. Και δεν μπορεί να κάνει TP. Τίποτα ρε, άστο. Τι να σου πω, άστο. Σατανά τον είπαμε ρε. Πού πας? Οκ, γεια. Άμα χουκάρω τη Σόνα, τι μου λες? Ξέρεις, τώρα μας μπαίνει. Μαν! Μα τι στο μπούτσο! Ρε! Χιτάκια οπί! I get around. Το ξέρω ρε! Θεέ μου, την ασχετία σου! Προ. Ήτανε προ. Κολοπέδι! What the fuck! Ξέχασα να τη βγάζω δεύτερο item, δεν με νοιάζει. Πόσο έχω ακόμα για να βγάλω το πρώτο? 450. Ρε, για να βάλω το Face of the Mountain πρέπει απλά να τα έχω όλα. Ναι. Ωραίο το τόπε. Προ. Η Ακάλ... Ρε Αλέξανδρε, πού είσαι? Α, οκ. Είμαι. Θα το στείλω στο... Πόρτα, παρακαλώ. Πόσα θα έχουν ακόμα, ρε? Ηρέμησε. Εντάξει, Σόνα είναι ο... Μα τι σκάω! Ναι, ρε, έλα. Πολύ πρόωρη η Νίντα, Omg, easy game, easy life. Μπαίνω μέσα. Βασικά δεν είμαι σίγουρος για να μπω. Τι items έχεις, πες μου. Δηλαδή τους τρώμε. Πού τον Νίκτρον, λέει. Έρχομαι. Γαμώ τα μαλλιά σου.
Yeah. Oh. Το ξέρεις ότι είναι μια ulti έτσι. OP. Ναι. Όχι στο μπούτσο. Ευχαριστώ, ξέρω, είμαι προ. Πού? Όταν κάνει Q, ρε. Έρχεται μια Ευελίν SS. Το ξέρω. Το λες και SS. Κάποιες φορές. Έλα ρε. Α! Ναι ρε, αυτό θα έκανα. Μαλάκα! Παίρνουνε Dragon. Α, ξέχνα το ρε. Report ρε. Τι είναι αυτό? Εντάξει ρε, go fuck yourself. Μα πόσοι παίζει να είναι στο bot? Όχι ρε. Όχι ότι όλα τα kills τα έχουμε εμείς κι εγώ. Εσύ κι εγώ. Κλάψε ρε. Θα σ' ακούω να κλαις. Ρε, γίνεσαι χαγιάτε άρμη, Δεν έβγαλε static. Όχ. Το θυμάσαι. Ωραία Q ρε. Μαλάκα πως πέρασε. Τι έπαθες? Δεν έκανα the plays. Ήτανε. Ο Μιτζή. Ω. Τι? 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 Εγώ δεν μπορώ να κάνω τέτοιο, πες το. Θα πάρω λίγο armor.
Ποιος? Εγώ δεν θα κλείσω item. Θα ουλτάρεις. Ούλταρε. Το τράβηξα!